Να είμαστε λοιπόν. Και έτσι πια τελειώνουν τα βάσανά μας, Χρυσό. Αχ, ένα Αριστίδη μου πολύ μ' αρέσει. Δεν φαντάζομαι να μπορέσουν να μας ανακαλύψουν εδώ πέρα. Εδώ, ποιος να μας ανακαλύψει, εδώ είναι κρυψόμαστε, το βλέπεις. Ο παπάς όμως είναι φοβερός, σαν να βγει στις Υπάρχει έρευνες. να μας εντυπώσει εδώ, άλλωστε κανένας δεν ξέρει που βρισκόμαστε. Μόνο η πυρέτρια. Μήπως πει τίποτα η πυρέτρια. Μην ανησυχείς, αυτό αποκλείεται. Μα τι, δεν υπάρχει κανένας εδώ. Παρακαλώ, είναι κανείς εδώ. Ορίστε παρακαλώ. Καλημέρα σας, Σπινής. Είσαστε υπεύθυνοι εδώ. Όχι, είναι η μητέρα μου, είναι πάνω, τώρα θα κατέβει. Ωραία, λοιπόν, Σπινής, το ξενοδοχείο είναι θαυμάσιο. Έκτακτο είναι. Μας το σύστησε ένας φίλος μας που έκανε εδώ το μήνα του μέλητος. Αυτό επιθυμούμε να κάνουμε κι εμείς. Ξέρετε, δεν είμαστε ακόμα παντρεμένοι. Έχουμε όμως άδειες γάμου. Θα κάνουμε λοιπόν το γάμο μας εκείνο το ωραίο τεκκλισάκι. Πώς το λένε? Είναι ο Άγιος Νικόλαος. Ωραία, γέλιος θαλασσίνος να μας φυλάει από τις φουρτούνες. Υπάρχει παπάς εδώ κοντά. Πώς και πότε θα παντρευτείτε? Τώρα αμέσως, Μερούλα. Ξέρετε, βιαζόμαστε λιγάκι. Υπάρχει λόγος. Κλεφτήκαμε, ξέρετε. Κλεφτήκατε! Μήπως είστε ο κύριος Αριστίδης Αττικής? Μα ο ίδιος, με ξέρετε. Μαμά, τρέχα! Μαμά, ο Αριστίδης Αττικής! Μαμά, σε γνωστήκες να με πάρει. Νάτος, αυτό εσύ! Αείπες επιτέλους, φιλαράκο, όξω από εδώ, όξω! Δεν πρέπει να είμαστε πολύ δημοφιλείς εδώ. Ακόμα είπα, σου λέω όξω! Με συγχωρείτε να σας ρωτήσω κάτι. Έτσι φέρετε συνήθως σε όλους τους πελάτες σας ή αυτή η περιποίηση είναι εξαιρετικός για μένα? Ειδικά για σένα. Μεγάλη μου τιμή, κύριε, αλλά γιατί έχετε προηγούμενα μαζί μου. Δεν έχω, πώς δεν έχω. Κύριε, λέει, ίσως δεν καταλαβαίνω τίποτα. Καταλαβαίνεις τι Μερούλα. Μα για σας αυτή την κυρία. Τι προηγούμενα μπορεί να έχετε εσείς με τον Αριστίδη μου, πού το ξέρετε, αφού μόλις τώρα πάτησε το πόδι του εδώ. Το μάθαμε πρωτού μας έρθει κοπέλα. Προηγήθηκε η φίλη μου. Ας αναστάτωσε τη σπινής. Εγώ, ο Χριστός και Παναγία, εγώ δεν πρόλαβα. Η κοπέλα δεν είσαι εσύ, η κόρη του κυρίου Ντελή. Ακούω, δεν θα μου πίσω φακελό του μας. Τι ώρα ήταν εδώ? Το μόνο τώρα μου άρχισα. Είναι θυμωμένος και μαμάς του παπάς. Κυρίου ανήμερο Που ήταν. συμφωνώ μας και δεν τον εξημερώνω τελικά. Τι να τον εξημερώσουμε καλένα, εγώ έψαχνα όλο το ξενοδοχείο, όλα τα δωμάτια για να σας βρει. Μάλιστα, τι γίνεται τώρα. Μα για στάσου Αριστίδη. Στο κάτω-κάτω τι μπορεί να μας κάνει ο παπάς. Εγώ σήμερα ακριβώς ενηλικιώνομαι. Τι ώρα ακριβώς? 12. Τι ώρα έχετε κρύα ξενοδοχεία? 11:30. Κρύψε, σας παρακαλώ, ώσπου να είναι ηλικιωθεί. Βοηθήστε μας κυρία. Εσείς φαίνεστε καλός άνθρωπος. Ξέρετε τι αγωνίες τραβήξαμε μέχρι σήμερα, ξέρετε τι αναποδιές. Και σήμερα από εδώ μέχρι να πάρουμε τις άδειες γάμου τρελαθήκαμε. Περιπέτειες, αφήστε, μπήκαμε σε ένα ταξί, χαλάει το ταξί. Παίρνουμε άλλο ταξί και είναι σίγουροι με ένα τρόλεϊ. Πάμε στη Μητρόπολη και μετά είναι Μητροπολίτη. Βοηθήστε μας κυρία, θα σας πληρώσουμε όσο θέλετε. Έχω βρει καθυστερήσεις 1.000 λίρες. Μόλις είναι ηλικιωθεί είναι δικά της και δικά μου φυσικά. Να σε μισή ώρα ηλικιώνεται, Μερούλα. Αλήθεια μαμά, δεν τα βοηθάς τα παιδιά, κρίμα είναι. Μα τι θέλεις παιδί μου να βρω κανένα μπελά? Την Μπέλα θα βρείτε κυρία, ένα ψυχικό θα κάνετε. Στο κάτω-κάτω τι έχουν κάνει τα παιδιά. Τι έχουμε κάνει κυρία. Μια απαγωγή σου. Σταματήστε πια! Αφήστε με να ηρεμήσω να σκεφτώ. Θα πάω να δω τι λέει και ο Παπαλέξης. Δόξα σε Θεός. Χρυσός άνθρωπος είναι η μαμά σας της ποινής. Καλή είναι η καημένη, μόνο που είναι λίγο νευρική. Να τη χαίρεστε και τη μαμά σας και τα νεύρα της. Είναι μακριά ο παπάς. Όχι, όχι, καθίστε λιγάκι. Δεν μου λέτε, μπορώ να δω τα δωμάτια. Να είμαστε έτοιμοι, Μερούλα. Ναι, αριστιδάκι. Ορίστε πάνω από εδώ. Εσύ, Μερούλα, κάτσε εκεί. Εν τω μεταξύ να ηλικιώνεσαι. Όλο να ηλικιώνεσαι. Τι κάνετε. Έχω κι εγώ να δω τα δωμάτια. Έλα. Μην ανησυχείτε, Δεσποινής, δεν πρόκειται να κάνουμε χρήση από τώρα. Θα το πνίξω! Σιγά! Μα είσαι βέβαιο ότι πήγαν εδώ? Ναι, αφού τους είδα σας λέω. Θα το σφάξω! Σιγά! Χρειάζεται να χειριστείτε την υπόθεση με μεγάλη προσοχή. Πάτε εσείς την κόρη σας και εγώ στο μεταξύ θα προσπαθήσω να τον πείσω για το άλλο. Πώς θα το πείσεις? Θα μεταχειριστώ όλα τα μέσα. Μέχρι και τη στριχνίνη. Άσε τη στριχνίνη, άσε να χάσεις τα μάτια σου. Μόνο που την ακούω μου φέρνει κοινό. Κάποιος έρχεται. Κύριε Πέτρη, πώς από εδώ. Εσύ πώς θα πω. Πάσε. Πάμε. Θυμήθηκες πριν στην παπά, ξεφορτισμένο φιλικό. Προς, πάμε σπίτι γρήγορα. Στο σπίτι, αν επρόκειτο να έρθω στο σπίτι, δεν θα έρθω τον παπά. Εγώ από εδώ και μπρος έχω χαράξει τη ζωή μου τον Αριστίδη, τον αγαπώ και θα το πάρω. Άκου δράσεις σαν κονίδια. Κορίτσες εσύ άντα. Ότι είμαι για τον εαυτό μου και δεν επιτρέπω σε κανένα να ανακατεύει τις υποθέσεις της καρδιάς μου, ούτε τον ίδιο με τον παπά. Πάμε σπίτι γρήγορα. Έλα, έλα. Λοιπόν, δεν το φανταζόμουν να τα βοηθούν όλα τόσο βολικά. Πέλια μου! Καλημέρα σας κυρία, είστε
Λοιπόν, φαίνεται το έχει το ξενοδοχείο μας και πέρσι έγινε ένα τέτοιο. Αν μπορούσα να διαλέξω καλό ξενοδοχείο, το μουσούφικο θα διάλεγα. Να πεπίσεστε, κύριε Αριστίδη. Ο Θεός είναι μεγάλος. Πρέπει με παρατάτε, αφήστε με στο χάρι μου. Αυτό ξέρω εγώ, ήταν ποτέ να είναι δυνατόν να φέρω το διαβιλίας πέρας. Αμά στραβέ μου τυχαίος, πού θα με κυνηγάς. Να σας κάνω ένα καφεδάκι. Για παρηγοριά. Να καλμάρω τα νεύρα σας. Τότε φτιάξω διπλό σε φρυτάνι του τσαγίου. Αμέσως, κύριε, ευχαρίστως. Λοιπόν, όλα τα περίμενα, αλλά τότε εδώ θα περνούσα την πρώτη νύχτα του γάμου μου μονάχος μου. Όχι. Εντάξει, ο παπάς αυτή ήταν, να φύγει, αλλά τον κράτησα. Απόλυσέ τον. Γιατί ήρθε ο πατέρας και πήρε την κοπέλα. Αν το φαντάστηκα εγώ ότι κάτι τέτοιο θα γινότανε. Εγώ δεν το φαντάστηκα, εκεί είναι το λάθος μου. Μας αφήνετε μόνο μια στιγμή, έχω να μιλήσω με τον κύριο. Παρακαλώ. Καθίστε μια στιγμή, κυρία Αριστίδη, έχω να σας πω κάτι. Μα τι θέλετε κι κυρία μου, τι με κυνηγάτε από πίσω, δεν με αφήνετε στο χάρι μου. Κουράγιο, κυρία Αριστίδη, έτσι είναι η ζωή. Υπάρχουν και χειρότερα. Χειρότερα, μωρέ τι μου λέτε, και ποια είναι τα χειρότερα. Τα δικά μου τα βάσανε, κυρία Αριστίδη, γι' αυτά θέλω να σας μιλήσω. Και βρήκατε την ώρα. Είμαι πολύ δυστυχισμένη. Και εγώ τι είμαι ευτυχιστική να τέτοια από τα πατσάκια μου. Εσείς είσαστε νέος, θα τα βολέψετε. Τι να βολέψω πάει τώρα. Λοιπόν, κουσούσα είστε. Πολύ κουσούσα. Από την ώρα που σας είδα, όλο συγχώρες μου φαίνεται. Κι όμως, εγώ θα σας βοηθήσω πάλι. Μα πώς κυρία μου, μπορείτε, πέστε μου να χαρείτε, πέστε μου να χαρείτε τον πεθερό μου τον άντρα σας. Τον άντρα μου. Ο Θεός θα στο χαρίσει. Θέλετε ένα καφεδάκι. Όχι, ευχαριστώ. Να σας φέρω κάτι άλλο. Μερσή δεν θέλω τίποτα. Καλά, όπως θέλετε. Λοιπόν, ακούστε κύριε Αριστίδη. Για να σας βοηθήσω εγώ, πρέπει πρώτα να με βοηθήσετε εσείς. Αλίμονο ο άντρας μου με έδιωξε. Καλά σας έκανε. Καλά μου έκανε. Βέβαια, να μην γυρίζετε τις γκαρσονιέρες, να μην σας διώχνει ο άντρας σας. Ελάτε κύριε Αριστίδη, μην γίνεστε κακός. Αν θέλετε εσείς μπορείτε να με βγάλετε από αυτό το δράμα. Εγώ, πώς κυρία μου. Αλλά ξαφνικά βλέπετε τον άντρα μου και λέγατε πως όλα αυτά που του είπατε ήταν ψέματα. Μπα, μωρέ τι μου λέτε. Αρνείστε. Ούτε συζήτηση κομμένη. Τι λέτε. Πώς να μην κλάψω. Κλάψτε, δεν πειράζει. Μα τι φαντάζεστε, μπορώ να ζω έτσι μέσα στην τροπή. Μπορείτε, μπορείτε. Όχι κύριε, αδύνατο. Θα πεθάνω. Θα αυτοκτονήσω και θα μείνει το κρίμα στο λαιμό σας. Να τα τώρα, δεν μας κάνουμε τάλαφα και τούτα. Και γιατί παρακαλώ θα είναι το κρίμα στο λαιμό μου. Γιατί εσείς θα είστε η αιτία του χαμού. Εντάξει, να δείτε εσείς και να λαμβάνω εγώ τις ευθύνες. Η σκιά μου όμως θα σας κυνηγάει παντού. Στο κάθε βήμα σας, στην κάθε σκέψη σας, θα έχετε από πάνω σας και θα σας ρωτά. Γιατί με πέθανες, γιατί με πέθανες. Και εγώ θα απαντώ, εγώ σε πέθανα, όλους σου πέθανα. Την ώρα που κοιμόστε θα ταράσει τα όνειρά σας. Α, για να σας πω, με κάνετε γρήγορα, κυρία μου, για μου τη χάρη. Τότε λοιπόν όλα τέλειωσαν. Τι είναι αυτό. Στριχνίνη. Στριχνίνη, τρελαθήκατε. Τετέλεστε. Ποιο τελέστε. Έχε γεια καημένε κόσμε. Μη! Σε άλλους πελάτες πατέρα με βάλετε να πούνε κιόλας όσο σας αυτοκτόνησα εγώ. Δεν θέλετε να πεθάνω. Να πεθάνετε, δεν λέω, για να σου σπίτι σας. Εγώ δεν έχω σπίτι πια. Να νοικιάσετε, τι με νοιάζει με το Τέρας από φόλιο! Δεν τα πεκλήκαμε. Γεια μας τώρα, Μάλιστα, αλλά πού σε πεθερεύει. Μη με λες πεθερός. Πάρ' τον πάρω λίγο πεθερεύει. Ούτε αυτό. Καλά, ούτε αυτό. Άκουσε και το τέτοιο. Αυτή είναι ξεπορτισμένη, την έχω στο πείμα. Πήγαινε και σήμερα να έρθω να σας πάρω. Έχω να πω δυο λόγια σε αυτόν τον τραγωπόδαρο. Σας παρακαλώ, δεν σας επιτρέπω να με λέτε τραγωπόδα. Σκασμός! Είμαι στα πάρει πίσω στις σκοτωδίες. Φίλοι Παλαρίτη, Καλά, αφήστε να το μιλήσω εγώ. μην αργήσετε κύριε